Should I didn't wanna talk this smoke or I pull out like I'm Ichigo. I don't wanna hear no he say she say for like I go to Jeremy show. Crack eggs now saying bear yolk. Yo, you better do it you say both. Για να φτάνει αυτό το podcast στα αυτιά σας και η φωνή η δική μου, και σε λίγο θα ακούσετε και του Θέμη, διότι δεν τον έχω φημωμένο και δεμένο σε μια καρέκλα, μπορεί να μιλήσει ελεύθερα. Εμπιστεύεστε την πρόοδο. Trust the process, που λένε και στο χωριό μου, που λένε και στο Βόρειο Λονδίνο, και αυτό είναι το μότο που συνοδεύει το Μίγκελ Αρτέτα και τη δουλειά που κάνει μέχρι και σήμερα στην Arsenal. Και ναι, όπως καταλάβατε, άλλο ένα podcast, άλλη μια αποψάρα που θα μιλήσουμε για μεγάλο χρονικό διάστημα, αν όχι σε όλο ή στο περισσότερο, για την Premier League και συγκεκριμένα την αγαπημένη Arsenal του Θέμη του Λιουδάκη. Κοίτα, η αλήθεια είναι ότι είχαμε καιρό. Ή γιατί βρίσκαμε άλλα θέματα στην επικαιρότητα, ή γιατί δεν υπήρχαν οι αφορμές μέσα στην επικαιρότητα να ασχοληθούμε με την Arsenal, που ίσα-ίσα σχολιάσαμε, αν δεν κάνω λάθος, την πρόκριση της επί της Real Madrid και τα σχετικά. Ναι, αλλά και αυτό για να εστιάσουμε περισσότερο στη Real. Ναι. Συνήθως μιλάμε είτε για Arsenal είτε για Real Madrid όταν δεν πάνε καλά τα πράγματα. Όταν πάνε καλά τα πράγματα είμαστε ήσυχοι, είμαστε ικανοποιημένοι, είμαστε ίσως και χαρούμενοι κάποιες φορές που και που. Το λεγόμενο no news, good news. Ναι. Τελευταία φορά βέβαια που θυμάμαι και ήμουν χαρούμενος όσον αφορά την Arsenal ήταν πριν γίνω Arsenal, μάλλον. Ναι. Εγώ εντάξει, τέτοια προβλήματα τα έχω ξεπεράσει τα τελευταία χρόνια. Εντάξει, δεν μπορώ να πω. Δεν μπορεί να πει κάποιος για τους φίλους της Real Madrid ότι έχουν κάποιο παράπονο. Ναι, όχι, εντάξει. Είμαστε στα φυσιολογικά ποδοσφαιρικά πλαίσια, ρε παιδί μου. Μια έτσι, μια αλλιώς. Ναι, εντάξει. Δηλαδή, όταν έχει στα τελευταία 10 χρόνια πόσα, 6 Champions League, 5 Champions League, 7, δεν ξέρω. Εντάξει, ναι. Δεν μπορούμε να μην είμαστε και αχάριστοι. Να μην είμαστε και πλεονέκτητοι, θα πω εγώ. Μην τα θέλουμε μονάχα δικά μας. Και αυτό. Η αλήθεια είναι λοιπόν ότι βλέποντας το παιχνίδι με την Bournemouth αναρωτήθηκα πολύ. Γιατί ρε παιδί μου, είμαστε σε μια περίοδο του χρόνου όπου η Arsenal κλασικά είτε θα ξεμείνει από ενέργεια, είτε θα ξεμείνει από παίκτες, είτε θα ξεμείνει από στόχους, από βενζίνη στο ντεπόζιτό της, από κάτι θα ξεμείνει, δηλαδή κάτι θα γίνει. Και όπως λέει και η νεολαία, θα το λούσει ναι. Λίγο πριν το φινάλε. Γιατί δεν είναι μόνο το φετινό, είναι και το περσινό, είναι και το προπέρσινο. Συνδυάζεται λίγο και με αυτό που λέγαμε στο προηγούμενο podcast. Και το παραπροπέρσινο είναι. Ναι, με το πότε φορτσάρει μια ομάδα και το πότε έτσι κάνει μια μικρή κάμψη. Βέβαια, αν θες την άποψή μου σαν ουδέτερος παρατηρητής. Ναι, και πιο ψύχρεμο σίγουρα. Ιστορία. Και χωρίς την συναισθηματική ένταση που μπορώ να κρύβω εγώ. Τις προηγούμενες 3 χρονιές που αναφέρεις, πράγματι άδειασε τον ντεπόζιτο, ξεφούσκωσε η ομάδα, πέτε το όπως θέλετε. Φέτος δεν νομίζω ότι είναι αυτό το πρόβλημα. Δηλαδή είναι όλη τη χρονιά έτσι λίγο με πολλά σκαμπανεβάσματα. Η μοναδική χρονιά που. Δηλαδή πρέπει να το δώσω αυτό το ελαφρυντικό. Βασικά δεν ξέρω αν είναι ελαφρυντικό ακριβώς. Αν είναι καλό ή κακό. Θα σου πω όμως. Είναι κακό όταν έχει τόσο μεγάλη αστάθεια, σίγουρα. Αλλά ότι ρε παιδί μου, εντάξει. Είναι μια χρονιά που ό,τι μπορούσε να του πάει στραβά του πήγε. Θα σου πω. Η μοναδική από αυτές τις χρονιές που θυμάμαι και έχω εικόνα και μπορώ συνειδητοποιημένα να εκφέρω γνώμη και λόγο είναι η περσινή. Που πήγε από τον Ιανουάριο και έπειτα, τελευταία ήττα ήταν 31 Δεκεμβρίου του 2023. Από εκεί και έπειτα η Arsenal κάνει ένα μαγικό 2024, κάνει μια τρομερή συγκομιδή βαθμών, παίζει καλό ποδόσφαιρο, το λέω όχι μαγικό, γιατί παρά το γεγονός ότι είχε κάτι 5-6 απέναντι σε Burnley, Sheffield και τα σχετικά, δεν ήταν κάτι, δηλαδή δεν σκότωσε τα θηρία. Έπαιζε καλύτερα από ό,τι παίζει φέτος σίγουρα. Ναι, έπαιζε καλύτερα και μέσα σε αυτό το χρονικό διάστημα πήρε τις νίκες εντός έδρας με τη Liverpool 3-1, νίκησε 1-0 τη United, αλλά σε αυτές τις νίκες πέρα από τη United ας πούμε, μάλλον πέρα από τη Liverpool, δεν έπαιξε κάποιο τρομερό ποδόσφαιρο, γι' αυτό λέω ότι από ποδοσφαιρικής πλευράς δεν ήταν κάτι εξωπραγματικό με τους μεγάλους. Ναι. Αλλά ήταν τρομερά αποτελεσματική, γιατί μέσα σε αυτό το χρονικό διάστημα είχε μόνο νίκες παρά 2 παιχνίδια που δεν έληξαν όπως τα ήθελε. Το 0-0 τον Μάρτιο με τη Manchester City στο Etihad, που τηρημένο των αλληλιών ήταν καλό. Ναι.
Derby είναι ok, δεν έχασε. Ναι. Αλλά θέλω να πω, η εικόνα της ήταν πιο πολύ να μην χάσω παρά να κερδίσω. Φέτος, ας πούμε, πιο πολύ ήταν στο να κερδίσει παρά. Δηλαδή η ισοπαλία πιο πολύ τη ρίχνει σαν αποτέλεσμα και είναι σαν νίκη για τη City. Ναι, και έτσι όπως ήρθε. Ναι. Ειδικά. Το ένα αποτέλεσμα ήταν αυτό και το άλλο ήταν η ήττα εντός έδρας από την Aston Villa. Εντάξει, αυτό ήταν κυρίως το. Αλλά δεν ήταν γκέλα, γιατί η Aston Villa πέρυσι τερμάτισε τέταρτη, ήταν μια τρομερή ομάδα και ήταν εκείνη την περίοδο που ακόμα είχε λίγο να δώσει. Ήταν αυτό που πόνισε περισσότερο, βέβαια. Ναι, αλλά για εμένα, επειδή το λένε πολύ και το γράφουν και πάρα πολύ και περισσότεροι στα social media, δεν είναι το αποτέλεσμα που έκανε τον τίτλο. Απλά ήταν το αποτέλεσμα που αν νίκαγε η Arsenal. Χρονικά το αποτέλεσμα. Ναι. Σε συνδυασμό και με τα αποτέλεσματα των άλλων. Και τη City. Αυτό ακριβώς. Γιατί τότε ήταν η City. Απλά στη φετινή περίοδο αυτό που μου κάνει τρομερή εντύπωση είναι πως η Arsenal, αυτή η ομάδα λοιπόν από το Βόρειο Λονδίνο, έχει βρεθεί τόσες φορές μπροστά στο σκορ και κάνει κάτι το οποίο πέρυσι της βγήκε σε απόλυτο βαθμό. Φέτος της έχει βγει στον ελάχιστο βαθμό. Παίζει με τη φωτιά. Δηλαδή κάποια παιχνίδια βάζει το πρώτο γκολ, ωραία. Μετά γυρίζει, δίνει την μπάλα στον αντίπαλο και περιμένει να χτυπήσει αντιπιθέσεις. Αυτό πέρυσι, ξαναλέω, βγήκε μια χαρά. Ήταν βάση πλάνου, βάση σχεδίου, προμελετημένο το έγκλημα. Πείτε το όπως θέλετε, αλλά βγήκε. Φέτος αυτό το πράγμα δεν βγαίνει. Να. Και είναι κάτι για το οποίο το λέω και δημόσια τώρα, και για να υπάρχει και στο αρχείο το δικό μου και το δικό σου, κατά κύριο λέω γι' αυτό πιο πολύ. Μου αρέσει ο Αρτέτα. Τον υποστηρίζω τον Αρτέτα. Δεν θέλω να φύγει ο Αρτέτα, να μένει μέχρι το 27. Ξεκάθαρος. Ωραία. Πάμε. Αλλά πιστεύω επίσης ότι θα φέρει κάποια κούπα και θα αναγνωριστεί κάποια στιγμή το έργο του. Δεν φαίνεται τώρα γιατί δεν είναι τόσο αποτελεσματικό. Αλλά και αυτός δεν είναι άμερος ευθυνών. Πρέπει κάποια πράγματα να τα βελτιώσει, όχι να τα αλλάξει, να τα βελτιώσει στην τακτική του προσέγγιση, στο παιχνίδι των ποδοσφαιριστών του. Δηλαδή, τι θέλω να πω. Όταν έχεις την κατοχή, όταν κάνεις dominate που λέει και ο ίδιος σε ένα παιχνίδι, βάλε όσο πιο πολλά γκολ γίνεται. Έχει ακόμα παραπάνω την κατοχή. Κάνε ευκαιρίες. Δηλαδή, δεν γίνεται φέτος σε μάτς με μέτριες ομάδες, όχι καλές ή καλύτερες, με μέτριες ομάδες. Ειδικά στην έδρα σου, όπως με την Bradford, όπως με την Crystal Palace, όπως με την Bournemouth, να προηγείσαι και να μην καταφέρεις να πάρεις κανένα. Ωραία. Δεν είπαμε ότι πας για πρωτάθλημα, αλλά πάρε τα μάτς που πρέπει να πάρεις, γιατί βάσει εικόνας τα δικαιούσε. Μάλλον, βάσει εικόνας μέχρι ενός σημείου, γιατί στο μάτς με την Crystal Palace ήταν πολύ κακή η Arsenal. Στο μάτς με την Bradford που θα έπρεπε να το πάρει, δεν το πήρε. Στο εκτός έδρας με την Everton που επίσης θα πρέπει να το πάρει, δεν το πήρε για άλλους λόγους εξωαγωνιστικούς. Θέλω να πω ασφάλιση σφυρίγματα, ωραία. Στο μάτς με την Bournemouth είναι μια χαρά και κάνει ένα κακό 8 λεπτό. Το πληρώνει με τραγικό τρόπο. Δέχεται 2 γκολ. Ωραία. Εγώ δεν έχω μείνει πρώτον λοιπόν ικανοποιημένος για αυτό το πρώτο κομμάτι, και το δεύτερο πράγμα που δεν μου αρέσει είναι ότι δεν μπορεί να βγάλει αντίδραση. Δεν γυρίζει φέτος κάποιο παιχνίδι. Και ωραία, λέμε για τους τραυματισμούς, συμφωνώ απόλυτα. Αλλά με τέτοιες ομάδες που έτσι κι αλλιώς δεν έχουν τρομερό ρόστερ, με αυτές τις ομάδες που έτσι κι αλλιώς έχουν και αυτές κουρασμένους παίκτες ή κάποιες ελλείψεις, δεν γίνεται να μην μπορεί να κάνεις 2 φάσεις προκοπής. Να έλεγα ότι έχεις 5 φάσεις, έχεις και 8 δοκάρια. Να πω εντάξει, δεν σε θέλει 1, δεν σε θέλει 2, δεν σε θέλει 3. Αλλά τώρα μιλάμε για ένα πράγμα το οποίο συμβαίνει παρατεταμένα. Είναι πολύ κακό και για τον Αρτέτα και για την εικόνα της ομάδας. Εντάξει, αν πρέπει να το αποδώσω κάπου, είναι στο ότι είναι πολύ σκασμένη η ομάδα. Πηγαίνει λίγο στον αυτόματο και ειδικά κάποια μάτς, όσο δεν υπάρχει και το πολύ σοβαρό, μάλλον το πολύ σημαντικό κίνητρο, όπως είναι το να είσαι πια στην διεκδίκηση του πρωταθλήματος. Θα μου πεις βέβαια, με αυτή την νοοτροπία δεν είσαι πια στη διεκδίκηση του πρωταθλήματος. Να σου πω όμως κάτι. Σε λίγο δεν θα είσαι ούτε και στη θέση του Champions League. Γιατί δεν είναι ότι ωραία, δεν πάμε και για τίποτα, συγκεντρωνόμαστε μόνο στο Champions League. Να. Αυτά υπήρχαν και όταν θεωρητικά η Arsenal ήταν στη διεκδίκηση του τίτλου. Και επίσης θέλει νομίζω 3 ή 4 αγωνιστικές ακόμα. Και η διαφορά με τη City είναι στους 3 βαθμούς. Η διαφορά με τις άλλες ομάδες, με την Chelsea, είναι στους 3-4. Και έχει τώρα. Θα παίξει με τη Liverpool στο Anfield,
Μετά υποδέχεται την Newcastle στο Emirates και τελευταία αγωνιστική με τη Southampton. Δηλαδή μπορεί να κάνει και 2 ήττες στα επόμενα 3 μάτς. Ναι. Και λένε όλοι δεν αποκλείται να μείνει εκτός πεντάδας. Αλλά επειδή μιλάμε για την Arsenal, δεν θα μας κάνει εντύπωση άμα μείνει εκτός πεντάδας. Και τώρα εκτός πεντάδας. Μπορεί να βγει τέταρτη, να βγει πέμπτη. Φαντάζεσαι όμως τι κάζο θα είναι αυτό και στο οικονομικό κομμάτι και στο ψυχολογικό κυρίως. Και για τον Αρτέτα και για τους παίκτες. Δεν γίνεται να μην βγει Champions League. Είναι και να το συζητάμε μόνο καταστροφή. Είναι λίγο άδεια η ομάδα. Ίσως και το κίνητρο, το οποίο είναι 100% ευθύνη προπονητή. Δηλαδή, όταν μια ομάδα δεν βγάζει αντίδραση μετά από κακά αποτελέσματα, όταν δείχνει μια άδεια ψυχολογικά σε κάποια μάτς, είναι ευθύνη προπονητή για μένα διαχρονικά και σε όλες τις ομάδες. Εγώ πιστεύω είναι, συμφωνώ, αλλά είναι 50-50. Αυτή είναι και οι ίδιοι παίκτες. Εννοεί πάντα αρέσει, αλλά η δουλειά του προπονητή μεταξύ άλλων είναι να τους κάνει και την ψυχολογική ενθάρρυνση, ας πούμε. Και εντάξει, σίγουρα και οι τραυματισμοί σε συνέπεια του κοντού ρόστερ, δηλαδή δεν υπάρχει πολύ βαθύ rotation. Εκεί νομίζω είναι ένα από τα... Διάβαζα σήμερα και ένα δημοσίευμα της Mirror που έλεγε ότι εκτός από τις 3 πολύ βασικές και βαρβάτες κινήσεις που αναμένεται να γίνουν και θα είναι ο Θουμπιμέντι κατά πάσα πιθανότητα, ένας αριστερός εξτρέμ, θέλουν τον Νίκο Williams, μπορεί να είναι και ο Χαλάο, μακάρι να είναι ο Νίκο Williams, ο Θεός να βάλει το χέρι. Ναι, αλλά παίζει και το όνομα του Άγγλου της Chelsea. Πώς θα στείλα σήμερα. Της Chelsea λέω, της Borussia Dortmund. Ναι, κατάλαβα. Και ο Kittens. Ναι, μπράβο. Και στην επίθεση, μάλλον όχι λέει ο Ίσακ, γιατί είναι πάρα πολύ υψηλό το ποσό που θα αξιώσει η Newcastle. Μια Newcastle η οποία πιθανότατα, μάλλον όχι πιθανότατα, μπορεί να είναι στο Champions League της επόμενης σεζόν. Δείχνει ότι θα είναι μάλλον. Ναι, και με την εικόνα που έχει. Οπότε θα είναι ακόμα πιο δύσκολο να φύγει ο Ίσακ την επόμενη χρονιά. Το καλοκαίρι μάλλον. Οπότε Γιόκερες και Σέσκο είναι οι πρώτες επιλογές για τη θέση του Σέντερφορ. Δηλαδή πέρα από αυτές όμως 3 κινήσεις πρέπει να γίνουν και άλλες, γιατί υπάρχουν ποδοσφαιριστές που θα αποχωρήσουν καλώς έχοντας των πραγμάτων, όπως είναι ο Ζιτσένκο, όπως είναι ο Ζορζίνιο, ο Τίρνεϊ. Ναι, ποδοσφαιριστές οι οποίοι να σου πω κάτι όμως, έχουν και καλά συμβόλαια. Ναι, αυτή η παίκτη μισή ήταν αριστερά back. Σωστό και αυτό. Θα φύγουν ποδοσφαιριστές που δεσμευόντουσαν και με ένα αρκετά καλό συμβόλαιο και πρέπει να γίνει δουλειά και στο βάθος του πάγκου. Προφανώς να γίνει, από ό,τι καταλαβαίνω τουλάχιστον, αν δεν είναι πρωτοκλασσά τα ονόματα, να είναι παίκτες οι οποίοι πιο ψαγμένες επιλογές. Ναι, θα είναι τιμοπόλεμοι, θα είναι νεαροί που θα θέλουν να εξελιχθούν, όπως είναι ο τερματοφύλακας από την Εσπανιόλ. Ναι, που θέλει για δεύτερη επιλογή πίσω τώρα. Γκαρσία, νομίζω. Ναι, Γκαρσία φαίνεται πάρα πολύ καλός. Από αυτά που έχω διαβάσει και έχω δει κατά καιρούς και σε στιγμιότυπα και από αγώνες της Εσπανιόλ σε live. Γενικά αυτή είναι η λογική και της απόκτησης του Μπέρτα, ο οποίος είναι ένας ποδοσφαιριστής που δουλεύει με. Τεχνικός διευθυντής. Ποδοσφαιριστής είπα. Ναι, ένας τεχνικός διευθυντής που δουλεύει και έφερνε και στην Ατλέτικο ποδοσφαιριστές χωρίς να έχει εξωπραγματικό budget. Δηλαδή μεταγραφικές κινήσεις των 50-60 εκατομμυρίων, οι οποίες πλέον είναι πολύ διαχειρίσιμες για μια ομάδα της Premier League. Δηλαδή, να σου πω κάτι, θέλω να δω έναν παίκτη και σαν δεξί εξτρέμ σε περίπτωση που υπάρχει κάποιο θέμα με το Σάκα στο μέλλον. Εννοείς. Να υπάρχει σαν backup. Να το ξεκουράζει, ρε παιδί μου, να μπορεί να πάρει αυτός ένα ρεπό. Έπαιξε με την Bournemouth μέχρι το 85. Ποιος είναι τώρα πίσω του, ουσιαστικά? Στην ουσία ο Νοανέρη. Αλλά η θέση του Νοανέρη είναι δεκάρι. Παρ' όλα αυτά, έχει δείξει ότι μπορεί να το διαχειριστεί και είναι κάτι του. Είναι win-win. Θέλω να πω, ο Νοανέρη για τα επόμενα 2-3 χρόνια, το να είναι αλλαγή του Σάκα, ναι, μια χαρά. Δεν θα του είναι κακό μέχρι τα 20, ας πούμε. Προφανώς σε μια ομάδα που χτυπάει πρωτάθλημα, πάει και έχει κάποιους στόχους ιδιαίτερα υψηλούς. Και υπάρχει και το Ροσάρ και στις δύο πλευρές, αν και κυρίως αριστερά παίζει, έτσι. Ναι, ναι. Εδώ παίζει μέχρι και center for. Ναι. Αλλά θέλω να δω έναν παίκτη. Δεν ξέρω να είναι του Βεληνικούς και της κλάσης του Ματέους Κούνια. Γιατί να μπορεί να ξεκουράσει τον Όντεγκαρντ. Δύσκολο μου φαίνεται, γιατί μάλλον θα πάει στη United. Ο συγκεκριμένος τουλάχιστον. Ναι, θέλω να πω, ρε παιδί μου, ένα τέτοιο παίκτη όμως. Σου έχω πει ποιος ήταν ο ιδανικός για αυτή τη θέση. Ναι, συμφωνώ. Αλλά και πάλι είναι πολύ άγουρος σαν παίκτης. Δεν ξέρω αν θα πιάνε. Και εμένα μου αρέσει. Για τον Γκουλέρ. Ναι, για τον Γκουλέρ. Εμείς το ξέρουμε. Ναι, θα το λέγαμε το όνομα.
Καθίστε μέχρι το τέλος του podcast, το μάθετε. Ναι. Και εγώ θεωρώ ότι θα ήταν τα μαμ, για να το πούμε στα τουρκικά. Αλλά πρώτον, από τα αρνητικά είναι ότι είναι πολύ νεαρός, πολύ νέος. Με τα καλά και τα κακά που μπορεί να έχει αυτό. Και δεύτερον, ξέρουμε ότι. Το πουλάκι πέταξε τώρα πια. Καλά, ναι. Ξέρουμε ότι μπορεί να αποδώσει την Premier League. Εντάξει, νέος είναι, θα το υιοθετούσε το. Θέλω να σου πω, θα ήθελα κάποιον πιο κολοπετσωμένο, να το θέσω έτσι. Που να είναι εκεί 23-24 και να είναι ήδη να έχει κάποιες παραστάσεις στην Premier League. Πλάκα, δεν έχει ακουστεί. Και καμία ομάδα νομίζω ακόμα. Ο Τίλεμανς είναι στη Λέστερ τώρα που βάζει. Στην Aston Villa είναι. Α, μπράβο, ρε, γι' αυτό. Λέω και εγώ γιατί δεν έχει ακουστεί. Ναι, ήμουν ένα χρόνο πίσω. Ναι. Ο Τίλεμανς ήταν καλή επιλογή. Πολύ καλή επιλογή. Ναι, δηλαδή τέτοιους παίκτες που έχουν δείξει ότι μπορούν. Σίγουρα βέβαια, όπως όταν έχει υποβαστεί η Λέστερ που ο Μάτσον πήγε στην Tottenham. Κάποιες ομάδες σίγουρα έχουν κάποια διαμαντάκια. Δηλαδή η Southampton έχει ένα πιτσιρικά ένα επιθετικό που είναι 18 χρονών, 19, που τον ήθελε και η United. Δεν μπορώ να κάνω εικόνα τώρα. Ναι, έναν Άγγλιο. Απλά το θέμα είναι ότι, ωραία, ο Odegaard μπορεί του χρόνου να είναι στα καλά του, ωραία. Ναι. Αλλά τι θα γίνει όμως αν είναι σε παρατεταμένο τεφορμάρισμα όπως είναι φέτος. Ναι. Πρέπει δηλαδή να έχεις εναλλακτικές. Αν π.χ. τερματιστεί Σαλιμπά ή Γκάμπριελ. Πρόπερς τραυματίστηκε ο Σαλιμπά, έχασε ένα πρωτάθλημα από αυτό. Φέτος, στα τελειώματα, ο Γκάμπριελ. Και λίγο πιο πριν, μέσα στον Νοέμβριο, είχες πάλι τραυματισμούς με τον Γκάμπριελ. Που μπορεί να έπαιζε ή να μην έπαιζε στο 100%. Δηλαδή πρέπει να έχεις και ένα στόπερ δυνατό. Ναι. Δηλαδή υπάρχει πολύ μεγάλο θέμα στο βάθος. Ναι. Δηλαδή, σαν μια ενδεκάδα έχει όντως 11 πολύ καλούς παίκτες. Ωραία. Το θέμα είναι αυτοί. Άντε 12. 13, ναι. Αυτοί όμως βάζουμε τώρα το τέλειο σενάριο ότι δεν θα κουράζονται, δεν θα βγάζουν τραυματισμούς, δεν θα έχουν κάρτες, δεν θα έχουν νεκρά χρονικά διαστήματα. Ότι θα έχουν δηλαδή συνέχεια το πόδι πατημένο στο γκάζι. Και όταν είναι σχεδόν οι ίδιοι εδώ και 2 χρόνια, 3. Πέρυσι αυτό έγινε στον απόλυτο βαθμό. Γι' αυτό και η ομάδα πήγε έτσι όπως πήγε. Ναι. Και διεκδίκησε το πρωτάθλημα μέχρι το τέλος. Ναι. Και φέτος, επειδή είναι σχεδόν οι ίδιοι, έβγαλαν όλοι τραυματισμούς. Νομίζω δεν υπάρχει κάποιος από τους πολύ βασικούς που δεν έβγαλε. Ο μοναδικός που δεν έβγαλε από μόνος του, αλλά δέχτηκε το χτύπημα, ήταν ο Odegaard. Ναι. Ναι, εντάξει, και αυτός η ατυχία θα μου πεις. Ναι, νομίζω και ο Ράις δεν έχασε πολλά μάτς. Ναι, ο Ράις δεν ήταν. Ναι. Απλά άρχισε να μπει στην προετοιμασία και άρχισε να πιάσει ρυθμό γιατί είχε. Αλλά μετά Ben White, ο Σάκα. Ναι. Όλοι βγάλανε. Ο Χάβερτς, ο Γκάμπριελ. Ναι, όλοι βγάλανε. Και ο Καλαφιέρ που και αυτός με την εθνική Ιταλία κατά κύριο λόγο είχε προβλήματα. Δηλαδή, κοίτα, απ' τη μία δεν μπορείς να υπερφορτώσεις το ρόστερ όπως έγινε φέτος με τα αριστερά μπακ. Είχε 5-6 αριστερά μπακ. Το Μιγιάσου δεν έχει παίξει λεπτό φέτος. Ναι. Δεν μπορείς να το κάνεις αυτό γιατί μετά μαζεύονται πάρα πολύ. Έχει δουλειά και στις αποχωρήσεις, πιστεύω. Ναι. Ο Μπέρτα. Αλλά πέρα από αυτούς που μένουν ελεύθεροι και τους λες αντίο και τελείως. Αλλά μετά πρέπει να βρεθεί μια λεπτή ισορροπία που δεν πρέπει να περάσει αυτή την κόκκινη διαχωριστική γραμμή. Και ναι, να έχεις ένα δυνατό ρόστερ με πολλούς έμπειρους παίκτες, αλλά και να είναι τόσο ελαφρύ προκειμένου να παίζουν όλοι, να μην υπάρχουν μουρμούρες, να μην υπάρχουν κλίκες και να παίζουν οι ίδιοι. Ναι. Καταλαβαίνεις τι λέω. Ναι, και αυτή είναι και η δουλειά των τεχνικών διευθυντών και αυτών που στείλουν τις ομάδες, να βρουν την όσο το δυνατόν πιο τέλεια ισορροπία σε αυτό το κομμάτι. Πάντως, επειδή είπα και για τις αποχωρήσεις, οι μόνοι που μένουν ελεύθεροι το καλοκαίρι είναι και ο Πάρτεϊ επίσης. Είναι ο Πάρτεϊ αρχικά, για τον οποίο υπάρχει ένα debate για το αν πρέπει να μείνει ή όχι. Με τη σεζόν που κάνει φέτος, ναι, αλλά όχι με μακροχρόνιο συμβόλαιο προφανώς. Ναι, ίσως ναι, κάπως έτσι. Και μετά μένει ελεύθερος ο Ζορζίνιο. Αν και υπάρχει λέει, μια ρήτρα για έναν ακόμα χρόνο αν θέλει η Arsenal. Να πάει στην ευχή του ύψους του. Και μετά Νέτο και Στέρλινγκ οι οποίοι είναι δανεικοί. Εντάξει, και δεν πρόκειται να κρατήσει κάποιον από τους δύο. Ο Νέτο ήταν και μια λύση ανάγκης να υπάρχει κάποιος δεύτερος έμπειρος. Δεν είναι κάτι. Ήταν επειδή μου και ένα στοίχημα. Λες εντάξει, ωραία, παίρνω έναν παίκτη τύπου Στέρλινγκ που δεν μου στοιχίζει τίποτα, βάζει και τα λεφτά η Chelsea. Μπορεί να βγει, μπορεί να δώσει τις λύσεις όπως είχε κάνει ας πούμε, ο Τροσάρ τότε από την Brighton.
δεν μπορούσε. Όχι μόνο να δώσει τις λύσεις, δεν Και μπορούσε. να αγωνιστεί γενικά. Ναι, αυτό. Δηλαδή να κρατήσει τον εαυτό του σε ένα καλό επίπεδο. Δεν μπορούσε. Όχι, δεν είναι σε Αν έβγαινε αυτό και μπορούσε μέσα στη σεζόν να βάλει συνολικά σε όλες τις διοργανώσεις να βάλει 10-15 γκολ, θα λέγαμε ωραία. Ναι, κράτησε τον ίσως με ένα συμβόλαιο χαμηλού για 1-2 χρόνια. Γιατί νομίζω είναι 31, δεν είναι γιατί τον πήραν και τα χρόνια. Είναι, θα σου πω, 30 τώρα. Στο 31. Ωραία. Ναι, οπότε έχει λίγο δουλίτσα γιατί υπάρχουν ποδοσφαιριστές όπως ανέφερες και εσύ. Δηλαδή έχει νόημα πια να τελεπορείται και η Arsenal και το Μιγιάσου, ας πούμε. Ναι, δεν ξέρω. Είναι κάτι το οποίο πρέπει να το δουν. Ο Τομιγιάσου, ο περσινός που μπορούσε να παίξει, που ταλαιπωρήθηκε πάλι πέρσι με τραυματισμούς, ήταν και είναι μια πολύ καλή και αξιόπιστη λύση στην άμυνα. Να. Αλλά δεν ξέρουμε σε τι κατάσταση θα βρίσκεται. Καταλαβαίνω τι λες. Υπάρχει, ας πούμε, ο Kivior που έχει συμβόλαιο με το 2028, για παράδειγμα. Ο Kivior είναι μια καλή εναλλακτική. Βέβαια, το πιο σημαντικό, όσο μεγαλώνω και βλέπω και καταλαβαίνω λίγο καλύτερα το ποδόσφαιρο, είναι όχι να είσαι καλός σε 2 μάτς π.χ. με τη Real, είναι να είσαι συνεπής. Ναι. Okay. Δηλαδή έχει κάνει στο μάτς με την Bournemouth, δεν χάνει τον παίκτη του, δεν σηκώνεται ποτέ για κεφαλιά μαζί με τον Rice. Και χάνει τον Ισπανό, τον Πιτσιρικά, αυτόν τον στόπερ που βάζει τον γκολ. Επιμένω λίγο στα συμβόλαια. Γιατί εφόσον μιλάμε ότι η Arsenal θα πρέπει να επενδύσει σημαντικά χρήματα. Γιατί ακόμα και αν πάρει αυτούς που αναφέραμε, Γιόκερες, Θουμπιμέντι και βάλει και Νίκο Williams, γιατί τα όνειρα δεν έχουν τιμή. Δεν θέλει για τους δύο τους μπροστά από 60 εκατομμύρια στην καλύτερη των περιπτώσεων. Ίσως και λίγο παραπάνω για το Γιόκερες, ας πούμε. Να πούμε 70 και 70. 70 και 70. 140. Θέλει για μια 30 για τον. Νομίζω 50 κάπου εκεί. 50 κιόλας. Δηλαδή και χαμηλά τα πήγαινα εγώ. Ναι. Μιλάμε για αρκετά χρήματα. 190 Μιλάμε για αρκετά χρήματα. Και η λογική λέει ότι δεν θέλεις να πουλήσεις κάποιο πρωτοκλασσάτο σου για να το ισομερείς, ρε παιδί μου. Δηλαδή μετά πρέπει να σκεφτείς και έξυπνα. Γιατί όπως είπαμε, ο Ζορζίνιο και ο Πάρτι μένουν ελεύθεροι. Οπότε θεωρητικά μπορείς να τους χάσεις τσάμπα. Ο Πάρτι είχε αναφερθεί το όνομά του σε ρεπορτάζ της Μπαρσελόνα. Ναι, ισχύει αυτό. Μετά έχεις τον Τροσάρ, τον οποίο τον έχεις αγοράσει για πόσο, στα 30 εκατομμύρια, αν δεν κάνω λάθος. Ναι, ο οποίος είναι στα 30. Θα πάει την επόμενη χρονιά, δηλαδή θα μπαίνει στα 31. Εγώ τον θέλω. Και έχει συμβόλαιο με το 2026. Ναι. Δηλαδή πρέπει να πάρθουν και κάποιες αποφάσεις για τέτοιες περιπτώσεις. Έχει πράγματα να πάρει, γνωρίζοντας ότι με ένα νέο συμβόλαιο διετές, ας πούμε, μετά δεν υπάρχει αξία. Δεν μπορεί να κάνει καμία επιστροφή χρημάτων και θα έχει και ένα ποδοσφαιριστή στα 32 του πια. Ναι. Τέτοια περίπτωση, ας πούμε, είναι και ο Χεσούς, ο οποίος έχει συμβόλαιο μέχρι το 2027. Νομίζω είναι αυτός που θα προσπαθήσουν να τον πουλήσουν φέτος. Ο οποίος να φύγει. Δεν τον έχουν πάρει και τα χρόνια, βέβαια, 28 χρονών, αλλά μεγάλη ευπάθεια στους τραυματισμούς. Ναι. Σε καμιά Ισπανία νομίζω θα ήταν καλός αυτός. Τύπου σε καμιά ομάδα σαν την Ατλέτικο. Εγώ ξέρεις τι πιστεύω. Τύπου σε καμιά ομάδα Brighton, Aston Villa. Εντάξει, το πεις για Αγγλία, αλλά. Και μπορεί σε καμιά Newcastle, αλλαγή όμως. Ναι. Όχι βασικός, αλλαγή τύπου rotation και σε κάποια μάτς βασικός. Ναι, και εντάξει, είναι αυτός κυρίως. Κάποιες άλλες, ή ας πούμε το Μιγιάσου, βλέπεις, είναι το 26 του συμβολέου του. Τι κάνεις εκεί? Είναι ο Ζιτσένκο, εντάξει, είναι και αυτός το 26, πρέπει να τον πουλήσει το καλοκαίρι. Ζιτσένκο σίγουρα αυλεπεί και. Επίσης σήμερα κοίταζα, ο Φαμπιάν Βιέρα, τι κάνει αυτό το παιδί? Ο Βιέρα, ναι. Που είναι στην Πόρτο. Είναι δανεικός. Παίζει κανονικά. Ναι. Είναι ενεργόμελος γενικά της Πόρτο. Εγώ θα σου πω το άλλο, για να περάσουμε και σιγά σιγά στο άλλο θέμα μας. Αρτέτα. Κάποιοι γνωστοί μας λένε ότι αν δεν πάρει φέτος το πρωτάθλημα που δεν το πήρε. Δεν το πήρε, spoiler alert. Ναι, αποτυχημένη χρονιά. Αυτό το επεισόδιο γράφεται πριν τα παιχνίδια τα δεύτερα του Champions League. Τον κρατάμε, τον αφήνουμε, του δίνουμε άλλη μια ευκαιρία. Συζητάμε τώρα. Όχι, γιατί γίνεται πλέον πολύ κουβέντα, ρε παιδί μου, στο fan base της Arsenal. Λοιπόν, εάν δεν πάρει το Champions League, είναι αποτυχημένη χρονιά, πέρα ως πέρα. Ναι.
Εντάξει. Γενικά όμως. Είναι πισωγύρισμα. Και αν είναι αποτυχημένη, τι ποσοστό οφείλεται στον Αρτέτα? Όχι δεν είναι πλειοψηφία του. Δηλαδή, αν πάμε σε ποσοστά, δεν του δίνουμε το πλειοψηφικό πακέτο της ευθύνης. Θα λέγαμε ένα τύπου 40%. Ναι. Και η διαχείρισή του και ενδεχομένως κάποια, δεν ξέρω, άρνηση στο να γίνει. Δηλαδή, πολύ εύκολα. Πολύ εύκολα ήρθε η μεταγραφή του Στέρλινγκ γιατί το καθεστώς ήταν τέτοιο, αλλά νομίζω ότι είχε να κάνει και με το γεγονός ότι τον γνώριζε από τη City και για κάποιο λόγο τον εμπιστεύτηκε. Άρα. Ωραία. Συγγνώμη, σε διακόπτω, επειδή είπες τον γνώριζε από τη City και αυτά. Κάτι που επειδή λέγαμε για έναν παίκτη ο οποίος δεν μπορεί να παίξει στο κέντρο και να. Kevin De Bruyne ελεύθερος. Με τον ίδιο να λέει ότι δεν είναι τόσο βελούδινο το διαζύγιο όσο παρουσιάστηκε από τη City. Ότι θα ήθελε να παίξει κι άλλο. Και ότι έχω κι άλλο να δώσω. Ναι. Τι να σου πω, έχω πει και σε άλλα podcast ότι νομίζω ότι είναι για μια ταχύτητα πιο κάτω, αλλά why not? Δηλαδή εκεί το καταλαβαίνω, είναι περισσότερο ένα ρίσκο που αξίζει να πάρεις από ό,τι όταν πήρες τους Στέρλινγκ. Ναι, αλλά τον παίρνεις ελεύθερο, ας πούμε. Ναι, δεν πληρώνεις. Για 2 χρόνια είναι ήδη 30. Τον Ιούνιο θα γίνει 35, τώρα είναι 34 που μιλάμε. Τέλειος για να κάνει τα ρεπό του Οντεγκάρντ που λέει. Ναι, αυτό. Ναι, έτσι, το ακούω. Και έχει εμπειρία και από πρωταθλητισμό. Είναι πολύ γλυκό αυτό το ρίσκο για να το αφήσεις. Η αλήθεια είναι ότι αν και ο ίδιος θέλει να μείνει στην Premier League και. Απλά δεν ξέρω αν η παιδί μου είναι τόσο ανταγωνιστικός και αν θα θέλει να χαλάσει την εικόνα του, γιατί τώρα είναι θρύλος στη City. Ναι. Γι' αυτό σου λέω: αν θέλει να μείνει στην Premier League και σε υψηλό επίπεδο, μόνο σε ανταγωνιστή μπορεί να πάει. Δεν έχει άλλη επιλογή. Με τον ένα με τον άλλο τρόπο. Οπότε ναι, κρατάμε Αρτέτα, δεν το συζητώ. Κρατάμε Αρτέτα, αλλά του χρόνου ο στόχος ποιος είναι? Περιμένω να δω εάν γίνουν οι κινήσεις όπως τις περιμένουμε ότι θα γίνουν. Δηλαδή με τις κινήσεις που βλέπουμε μετά τον ερχομό και του Μπέρτα ότι θα γίνουν, πρέπει να πάρει το πρωτάθλημα του χρόνου. Και συγγνώμη να σου πω τώρα κάτι, 3 χρόνια, 2 χρόνια ειδικά το πήγες μέχρι τέλος με τη City. Φέτος το πήρε η Liverpool. Πρέπει να το πάρεις του χρόνου. Αυτό. Do something. Ναι, ωραία. Αυτό. Τι να σου πω, αν του χρόνου τέτοια εποχή έχει πάρει το Champions League και δεν έχει πάρει την Premier League, δεν θα πούμε ότι είναι και αποτυχημένη χρονιά. Ναι. Αλλά οι Άγγλοι συνήθως θέλουν περισσότερο την Premier League παρά το Champions League. Ισχύει γι' αυτό, αλλά χωρίς να ξέρουμε τις μεταγραφές που θα γίνουν, που μόνο θα γίνουν αυτές πάνω κάτω που αναφέραμε. Δηλαδή, αν δεν είναι ο ένας, θα είναι. Δηλαδή, αν δεν είναι ο Γιόκερ, θα είναι σίγουρα. Ναι. Γιόκερ, εσύ Σέσκο. Θα είναι ο Σέσκο. Ναι. Κάποιος αριστερός εξτρέμ Βαρβάτος. Απλά ξέρεις τι μου κάνει λίγο περίεργο? Ότι θα σου πω μετά, αλλού ήθελα να καταλήξω, αλλού ξεκινάω. Ότι στην ουσία άφησαν τον Σέσκο, δεν κινήθηκαν γιατί θέλανε κάτι καλύτερο. Ανανέωσε αυτός. Ναι, οκ. Αλλά στο τέλος θα γυρίσουν στο Σέσκο και ακούγεται έντονα ο Σέσκο γιατί είναι ο striker του μέλλοντος. Δηλαδή, πέρασε ένας χρόνος χωρίς να τον πάρεις. Γιατί δηλαδή? Υποτίθεται δεν τον πήρες για να πεις OK, κοιτάω μια καλύτερη περίπτωση. Σε εισαγωγικά, σε παρένθεση, Αλεξάνδερ Ίσακ. Λέγε Αλεξάνδερ Ίσακ. Και τελικά δεν τον παίρνεις αυτόν γιατί είναι πανάκριβος και όλα αυτά, για να γυρίσεις εκεί που θα μπορεί να το έχεις πάρει, να έχεις γλιτώσει ένα χρόνο, ρε παιδί μου. Αυτό θέλω να σου πω. Καταλαβαίνω τι λες, αλλά ξέρεις, πολλές φορές είναι και οι συγκυρίες και η γενικότερη κατάσταση που επικρατεί. Γιατί στο λέω αυτό, εφόσον αποφασίσαν τη χρονιά θα πάει όπως θα πήγαινε με τους δύο, με τον Χάβερτς και τον Χεσούς. Πας, αν υποθέσουμε ότι ο Ίσακ δεν έκανε. Τον Ίσακ τον θες γιατί έχεις δει τα χαρακτηριστικά του και ξέρεις ότι σου κάνει. Δεν τον παίρνεις μόνο για τη φοβερή σεζόν που θα κάνει με την Newcastle. Ναι. Και σε ένα ηλικιακό γκρουπ. Πολύ καλή ηλικία και έχει την εμπειρία πια από την Premier League. Οπότε έχω έναν παίκτη που το ξέρω και ξέρω τα χαρακτηριστικά του και μου κάνει. Που και ο Σέσκο είναι μια τέτοια περίπτωση γιατί τον έχουν κάνει scouting χρόνια πριν. Όπως αυτός και η United και γενικά ομάδες από το νησί. Οπότε έχεις μια περίπτωση που δεν έχει παίξει στο νησί, αλλά τον έχεις στα υπόψη και έναν που έχει παίξει. Και ενώ έχεις αποφασίσει ότι δεν θα πάρω κανέναν από τους δύο φέτος και τους παρακολουθώ ταυτόχρονα, ο ένας κάνει εξωπραγματική για τα δεδομένα της Newcastle σεζόν.
και βγαίνει κατά πάσα πιθανότητα στο Champions League. Οπότε όλα συνηγορούν ότι είναι πολύ δύσκολο να πάει να τον αγοράσει τώρα. Αν δεν είχε κάνει τόσο καλή σεζόν, αλλά εσύ επιμένεις ότι εντάξει δεν πειράζει, μου κάνει εμένα, παρότι γενικά πες ότι η Newcastle κάνει μια μέτρια σεζόν, οπότε πώς θα αναδειχτεί και αυτός, ό,τι ήταν να κάνει το έκανε. Δεν βγήκανε και Champions League, μπορώ να το χτυπήσω. Τώρα που πήγε πολύ καλά και αυτό ανεβάζει από μόνο την τιμή του και βγαίνουν και Champions League, δεν μπορώ να τον πάρω. Οπότε πάω στον άλλον που ήταν από την αρχή πιο εύκολη περίπτωση. Ναι. Άρα και μέσω της κουβέντας που κάνουμε τώρα, μου γεννάται με νέα απορία. Όλοι οι Watkins θα χτύπαγες σαν δεύτερη επιλογή επιθετικού. Να τον έχεις, παιδί μου. Ναι. Γιατί και εκείνο. Σε καλή τιμή, ναι. Ναι, σε καλή τιμή. Δηλαδή Δηλαδή. για 60-70 εκατομμύρια. Όχι, κάτω από 50. 40 με 50. Ναι. Γιατί και ο ίδιος έλεγε ότι δεν είναι πολύ ικανό. Δηλαδή, από ό,τι βλέπω και καταλαβαίνω, ο Rashford θα μείνει στην Aston Villa. Ναι. Και ο Oli Watkins έλεγε, ρε παιδί μου, ότι δεν είναι και πολύ ικανοποιημένος με τον χρόνο συμμετοχής του πλέον από εδώ και πέρα. Στο μάτι με την Παρή έλεγε ότι περίμενε να ξεκινήσει εκείνος βασικός στο Easy Revenge. Ναι, καλή περίπτωση. Καλή περίπτωση. Και για το Γενάρη που το λέγαμε ήταν καλή περίπτωση, αλλά όχι για τα λεφτά που ζητάει για Aston Villa. Η οποία για κάποιο λόγο ζήταγε για αυτά τα χρήματα, τελικά τα βρήκε από τους Σαουδάραβες για τον. Για τον Durant. Ναι. Αλλά ξέρεις τι, αν τα είχαν δώσει μακροπρόθεσμα. Κερδισμένη θα ήταν η Arsenal. Ναι, αυτό. Δηλαδή θα έχεις μια ακόμα επιλογή, θα έχεις έναν παίκτη ο οποίος θα δίνει φρεσκάδα, παραπάνω όρεξη και αυτό. Δεν πιστεύω ότι τον ήθελε ο Αρτέτα, ας πούμε. Βλέπεις, είναι και αυτό που σου λέω ότι δεν πιστεύω ότι ο Αρτέτα του είπανε να σου πω τον αγοράζουμε. Τώρα το δίνουμε τα λεφτά, δεν μας ενδιαφέρει πόσα θέλω, τον παίρνουμε. Και θα λέει, όχι, είναι πολλά τα λεφτά, μην τον πάρετε. Ναι. Δηλαδή εκεί νομίζω ότι ήταν θέμα συλλόγου. Ωραία. Και όταν την επόμενη χρονιά, πρώτα Θεός, να είμαστε καλά και θα τα λέμε και από εδώ πέρα πάλι. Spoiler alert, δεν μας γλιτώνεται. Ξεκινάει με ένα πρέπει τεράστιο. Μια ομάδα που είναι έτσι. Δεν είναι ικανό να τη λυγίσει πριν καν να ξεκινήσει να παίζει. Θεωρητικά, όποια ομάδα δεν έχει πάρει 15 πρωταθλήματα σερί και 5 Champions League, έχει αυτή το φόβο να λυγίσει. Εντάξει, εκεί δείχνει χαρακτήρα και σαν προπονητής και το group σαν σύνολο τέλος πάντων και προχωράς. Υπήρχαν παίκτες φέτος που πιστεύεις ότι. Λίγο ψύχησαν. Όχι λίγο ψύχησαν. Δεν αποδώσανε τα αναμενόμενα, θα πω εγώ. Ναι, ο Havertz είναι σίγουρα μέσα σε αυτούς. Ο Ντεγκάρτ. Ο Όντεγκαρ σίγουρα, με το ελαφρυντικό τέλος πάντων τραυματισμού, αλλά ναι. Κυρίως αυτή, εντάξει. Και ο Μαρτινέλli ίσως, αλλά όχι σε τέτοιο βαθμό. Δεν περιμένεις τόσα πολλά σου περιμένεις από τον Όντεγκαρ, για παράδειγμα. Ο Μαρτινέλli, ο οποίος μετά τον τραυματισμό του, όταν επέστρεψε τέλη Φλεβάρι, αρχές Μάρτη, είναι διαφορετικός παίκτης. Ναι. Προς το καλό. Ναι. Παρά τις ανορθογραφίες του. Κοινώς παρονομαστής στις περισσότερες περιπτώσεις ποδοσφαιριστών οι οποίοι δεν απέδωσαν τα αναμενόμενα στην Arsenal είναι κάποιος τραυματισμός. Η αλήθεια είναι. Ότι οι περισσότεροι έχουν επηρεαστεί και από κάποιο τραυματισμό. Με εξαίρεση το Havertz, ο οποίος ήταν κακός πριν τραυματιστεί, ρε παιδί μου, και τραυματίστηκε και δεν αγωνίζεται τώρα. Εντάξει, δεν θα πω ότι ήταν κακός. Εντάξει. Δεν ήταν. Είχε πολλά εντός εισαγωγικών κακά highlight, ρε παιδί μου, που του χαλάσανε πολύ τη σεζόν. Ναι. Και. Πώς το λένε. Λίγο πολύ ήταν αυτός που είναι πάντα ο Havertz. Ναι, αυτό. Η δουλειά θόρυβη που κάνει και λίγο αντιτουριστική, αλλά εντάξει, και ακόμα και για τις θυσίες που κάνεις εντός εισαγωγικών παίζοντας με έναν τέτοιο σεντερφόρ ήταν too much κάποια πράγματα. Έπρεπε. Που λες παίρνω αυτά, εντάξει, χάνω αυτά από το παιχνίδι μου, αλλά έχανες και πράγματα που κανονικά δεν έπρεπε να χάνεις από το παιχνίδι σου. Ναι, κάπως έτσι. Που στα έδινε άλλες χρονιές. Ωραία. Άρα φτάνουμε στο ότι μπορεί ο Κιλιάν Μπαπέ. Ναι, γιατί αλλιώς ήταν το πλάνο, όπως έλεγε και άλλοι, αλλιώς ήταν τα πλάνα, αλλά αλλάξανε. Αλλάξανε τα πλάνα μου, κοιμήθηκα στη μάνα μου. Σε ένα άλλο σύμπαν θα είχαμε κόψει το κομμάτι της Arsenal λίγο νωρίτερα και θα είχαμε μπει στο δεύτερο. Όχι, εντάξει, θα το πούμε έτσι αλλιώς. Εντάξει, ναι, έτσι κι αλλιώς κυρίως η Arsenal ήταν το. Ναι, απλά είναι αυτό το meme που είναι με τους δύο κύκλους και εμείς θα βρούμε το κέντρο τους. Το trust the process είναι το κέντρο. Πώς μπορεί να μοιάζουν οι βίοι παράλληλοι των Μίκελ Αρτέτα και Κιλιάν Μπαπέ. Από τη μία βλέπουμε έναν προπονητή ο οποίος για πολλούς δεν είναι ο άνθρωπος που θα πάει στο επόμενο βήμα την Arsenal. Για μένα είναι, αλλά πρέπει να κάνει κάποιες αλλαγές. Για πολλούς είναι ο Μπαπέ εκείνος που μπορεί να απογειώσει τη Real Madrid και όχι μόνο, βασικά όχι τη Real. Μπορεί και εκείνος να απογειωθεί μέσω της Real Madrid και να φτάσει εκεί
που περιμέναμε ότι θα έφτανε στα 18 και τα 19, το ότι θα φτάσει να έχει 8, 5, 6 χρυσές μπάλες, 19 Champions League, ας πούμε, και πάει λέγοντας. Λοιπόν, το έθεσες σωστά. Δεν είναι ο άνθρωπος που θα εκτοξεύσει τη Real, γιατί η Real πλέον δεν έχει ανάγκη κανέναν ποδοσφαιριστή συγκεκριμένα για την εκτοξεύση. Έχω πει πολλές φορές. Εκτός και αν είναι Γάλλος τόπο. Έχω πει πολλές φορές ότι το 2008, όταν ο Κριστιάνο Ρονάλντο πήρε μεταγραφή στη Real, 8-9 τέλος πάντων, τελείωσε εκείνη η σεζόν, ο Ρονάλντο ήταν ο ποδοσφαιριστής που είχε ανάγκη η Real Μαδρίτης. Αυτή τη φορά ο Μπαπέ ήταν ο ποδοσφαιριστής που είχε ανάγκη τη Real Μαδρίτης και όχι η ομάδα εκείνων. Οπότε ο ίδιος θεωρώ ότι μπορεί να εκτοξευθεί μέσω της Real. Τώρα αν αυτό θα μεταφραστεί σε 5 χρυσές μπάλες δεν το ξέρω, αλλά δεν θα πόνταρα εκεί τα λεφτά μου, γιατί βλέπεις ότι πια έχουμε φύγει πάρα πολύ από τη λογική του ένας ή δύο ποδοσφαιριστές μονοπολούν κάθε χρόνο το ενδιαφέρον, όπως ήταν το Ρονάλντο Μέση. Δεν νομίζω ότι θα ξαναδούμε τέτοιο πράγμα σύντομα. Δηλαδή βλέπεις, πέρσι υπήρχε το debate αν έπρεπε να την πάρει ο Βινίσιους ή ο Ρόδρυ. Φέτος έχει μπει στην εξίσωση ο Ραφίνια, για άλλους ο Γιαμάλ, για άλλους ο Πέδρη. Τι να σου πω, αν πάρει το Champions League η Arsenal μπορεί να μπει και ο Σάκα, μπορεί να μπει και ο Λαουτάρο αν πάρει Ίντερ το Champions League. Δηλαδή βλέπεις ότι αλλάζουν οι πρωταγωνιστές συνέχεια. Μπορεί, αν όχι φέτος, για παράδειγμα ο Γιαμάλ, που είναι και πολύ νέος, μπορεί να είναι του χρόνου. Εντάξει, νομίζω ότι δεν αλλάζουν οι πρωταγωνιστές, γιατί ο Λαουτάρο ήταν και θα είναι πρωταγωνιστής. Ναι, ρε παιδί μου, αλλά απλά βγαίνουν στο προσκήνιο. Μπράβο, αυτό. Λίγο πιο πολύ ο ένας τη μια χρονιά, ενώ οι άλλοι ήταν συνεχόμενα εκεί. 20-15 χρόνια. Φέτος δεν είναι σίγουρα. Ναι, είναι πολύ κατώτερος. Οπότε δεν ξέρω αν θα πάρει 5, νομίζω πως όχι, ας πούμε, αλλά τα Champions League του αργά ή γρήγορα θα τα πάρει με τη Real, θα βρεθεί κάποιος τρόπος να συνυπάρξουν αρμονικά, τουλάχιστον αυτός και ο Βινίσιος. Οπότε θεωρώ ότι εντάξει, θα το βρει. Ήταν πολύ προβληματική η Real φέτος. Δεν ήταν το πρόβλημα ο Μπαπέ. Όπως αποδείχτηκε, έστω και λίγο πιο δύσκολα, κάπως λειτουργεί αυτό το πράγμα. Τα προβλήματα της Real ήταν αλλού. Δεν ήταν στο ότι υπερφορτωνόταν η αριστερή πλευρά με Βινίσιους και Μπαπέ, ας πούμε, και ότι όταν ένας από τους δύο για κάποιο λόγο δεν έπαιζε, ο άλλος έπαιζε καλύτερα. Οκ, λογικό είναι αυτό. Τα προβλήματα ήταν αλλού. Δεν νομίζω ότι είναι εκεί το θέμα. Και μην ξεχνάμε ότι ο Μπαπέ έκανε καλύτερη σε νούμερα, το ξεπεράσει ήδη, δηλαδή την πρώτη χρονιά του Κριστιάνο. Βέβαια, οι χρονιές του Κριστιάνο μετά τη δεύτερη είναι αρχίζουν να είναι πάρα πολύ παραγωγικές. Ναι, δηλαδή, με 60 γκολ. Ναι, δηλαδή ξεφύγει το πράγμα μετά τη δεύτερη χρονιά. Μπορεί και την τρίτη. Αν ο Μπαπέ, ας πούμε, φτάσει 30 χρονών. Ναι. Δεν απέχουμε πολύ μακριά από εκείνη τη στιγμή, βέβαια. Θέλουμε 3 χρόνια. 3,5 χρόνια, γιατί αυτή τη στιγμή μιλάμε είναι 26 ετών. Το Δεκέμβριο θα γίνει 27. Ναι, μέχρι τον επόμενο Δεκέμβριο πρώτα θα να είμαστε καλά και εμείς και ο Μπαπέ και γενικότερα αυτός ο πλανήτης. Ναι. Ο πολυτάραχος. Μέχρι τον επόμενο λοιπόν Δεκέμβριο δεν θα έχει κατακτήσει ούτε κάποιο Champions League επιπλέον, ναι, ούτε τη χρυσή μπάλα. Δεν θα έχει γενικά Champions League, όχι επιπλέον. Ναι. Λίγο πριν τα 30 μπορούμε να πούμε ότι έχει φτάσει εκεί που θα περίμενε κάποιος όταν τον πρωτοείδε με τη φανέλα της Μονακό να κάνει πλάκα στην άμυνα της City, στην άμυνα της Dortmund και λίγο πιο μετά. Εντάξει, πλάκα σε άμυνες κάνει ακόμα, η αλήθεια. Ναι, εννοώ αν έχει φτάσει όλο αυτό το legacy που περιμέναμε να δημιουργήσει, αν το έχει φτάσει. Εντάξει, ή απέχει πολύ, πιστεύεις, επειδή δεν έχει κατακτήσει ακόμα αυτά που περιμέναμε? Θα σου πω, έχει χτίσει ένα αρκετά μεγάλο legacy, στο οποίο δεν στεκόμαστε όσο ενδεχομένως θα έπρεπε, γιατί έπαιζε στην Paris Saint-Germain όλα αυτά τα χρόνια. Νομίζω αυτό το πράγμα, το ότι δύο καλοκαίρια από το καλοκαίρι. Αυτά τα 2 χρόνια. Αυτό, δηλαδή, χάλασε. Θα μπορούσε αυτό που κάνει σήμερα να το έχει κάνει άλλες 2-3 χρονιές. Ναι. Και να έχει τώρα 250 γκολ. Θα μπορούσε κάλλιστα να είναι εκείνος ο πρωταγωνιστής και να μην πηγαίνει σε μια ομάδα που πρώτα είναι ο Βινίσιους και μετά είναι. Ναι. Δηλαδή νομίζω που δεν έφυγε το καλοκαίρι 21 και φτάσαμε καλοκαίρι 24, δηλαδή 3 χρόνια. Ναι.
Όλο αυτό τον άφησε πάρα πολύ πίσω. Δεν ξέρω για ποιο λόγο. Και με την Paris Saint-Germain κιόλας του τάξαν ένα project πριν τον Λουίς Ενρίκε και τον Λουίς Κάμπος, που λέγανε ωραία, θα σου φέρουμε εδώ πέρα τους παιχταράδες, μείνε και εσύ να είσαι πρώτος στο χωριό και πρώτος και στην πόλη. Με Μέση, Νεϊμάρ, αποκλείται να μην το πάρουμε. Η αλήθεια είναι ένα project που τέριαζε περισσότερο στον ίδιο σαν παίκτη της Real, όχι σαν παίκτη της Paris Saint-Germain. Όπως και ο ίδιος δεν πιστεύω ότι ταιριάζει σε αυτό το project που έχει τώρα η Paris Saint-Germain. Δηλαδή, όχι ότι ήταν το πρόβλημα, θα ήταν πρόβλημα σε αυτή την Paris Saint-Germain φετινή, αλλά χτίστηκε μια Paris Saint-Germain για να μην έχει κανένα αστέρ. Μήπως όμως. Για να είναι ο αστέρας ο προπονητής. Ναι, κατάλαβα. Να είναι το σύνολο. Ναι, ρε παιδί, ότι είναι ο προπονητής που τους ενώνει όλους μαζί. Ναι. Απλά μήπως θα έπρεπε να βάλει ή να βάλει ακόμα και τώρα λίγο νερό στο κρασί του και να αλλάξει τρόπο σκέψης και τρόπο που αγωνίζεται. Δηλαδή, που θέλω να καταλήξω. Μήπως πρέπει όντως και τώρα που η Real το είχε ανάγκη να είναι. Πιο ηγετικός. Ναι, όχι πιο ηγετικός. Να θυσιάσει λίγο το εγώ του στο εμείς. Να πιέσει λίγο παραπάνω. Ναι. Να κάνει 2 σπριτ παραπάνω. Να γυρίσει λίγο να πάρει την μπάλα. Να γυρίσει πίσω να μαρκάρει έναν που κατεβαίνει και θέλει να δημιουργήσει. Δηλαδή αυτές τις παθογένειες που είχε στο παιχνίδι του, και στην ουσία γι' αυτό ο Λουίς Ενρίκε δεν τον ήθελε από ένα σημείο και έπειτα, συνεχίζει να τις έχει. Ναι, εντάξει, δεν είναι εύκολο να τις αποβάλεις. Όχι, αυτό λέω. Αλλά πρώτη του χρονιά. Μήπως θα πρέπει. Σίγουρα κάποια πράγματα θα πρέπει. Γιατί διαφορετικά λέγαμε ότι ο Ten Hag δεν ήθελε τον Κριστιάνο γιατί δεν μάρκαρε, γιατί δεν πίεζε. Ωραία. Διαφορετικά. Έχει φτάσει και 38. Αυτό ακριβώς. Έχει φτάσει 36 χρονών και είχε κάνει ό,τι είχε κάνει. Καλός ή κακός. Ωραία. Και τον Ten Hag τον βρήκε εκεί. Ο Ten Hag τον βρήκε εκεί πέρα τον Κριστιάνο. Δεν έγινε το αντίθετο. Και ο Μπαπέ είναι στα 27. 26 προς 27. Είναι τώρα στην καλύτερη φάση της καριέρας και ζει μια περίοδο που δεν θα πούμε ότι σε 2 χρόνια, 3 θα είναι τα καλύτερα του χρόνια αυτά που έρχονται, θα τα έχει αφήσει πίσω. Ναι. Βέβαια, εξής και το προσδόκιμο ζωής των ποδοσφαιριστών έχει αυξηθεί πάρα πολύ. Ναι, ειδικά αυτών των αθλητών. Όχι, καταλαβαίνω τι θέλει να πεις. Εντάξει, το έχουμε συζητήσει πολλές φορές. Ωραία, δεν θα είναι στα 30-31, θα είναι στα 32, στα 33. Δηλαδή, να σου πω, δεν είναι πλέον ακόμα 18-19 όπως είναι, ας πούμε, ο Γιαμάλ. Εντάξει, ναι. Το έχουμε πει πολλές. Αυτό το πράγμα το έχουμε πει πολλές φορές. Σχεδόν κάθε καλοκαίρι το λέγαμε όταν δεν έφευγε από την Paris Saint-Germain. Δεν νομίζω ότι είναι αργά. Δεν νομίζω ότι έχουμε δει το πικ του. Έχουμε να δούμε πραγματάκια ακόμα στη Real Madrid από τον Μπαπέ. Τον περιμένω πολύ καλύτερο του χρόνου. Τον περιμένω πολύ πιο μέσα στο παιχνίδι του χρόνου. Θέλω να δω πώς ο νέος προπονητής θα διαχειριστεί τους 3 μπροστά και τη θέση που καλείται να πάρει ο Μπέλιγχαμ σε όλο αυτό. Αυτό θέλω να σου πω, γιατί κάθε αλλαγή, έχουμε στο μυαλό μας, κάποιοι τουλάχιστον, ότι κάθε αλλαγή σημαίνει καλό για όλους. Καλό, ναι. Μην προτρέχουμε, δεν ξέρουμε πώς μπορεί να γίνει αυτό. Από θέμα επικοινωνίας μεταξύ ποδοσφαιριστή και παίκτη που λογικά προπονητής θα είναι Τσάμπι Αλόνσο, μέχρι και το πώς θα εφαρμόσει όλα αυτά που έχει προπονητή στο μυαλό του. Αυτό που περιμέναμε λίγο πολύ, έχει αρχίσει να βλέπει έτσι λίγο το φως της δημοσιότητας. Υπάρχουν κάποια δημοσιεύματα, ο Ροντρίγκο, ναι, ότι θέλει και εκείνος ένα καλύτερο συμβόλαιο με καλύτερες αποδοχές πιο κοντά στις αυτές των δύο. Την ίδια ώρα η λέει ότι ναι, εντάξει, κοίταξε να δεις, μη μας ζαλίζεις και πολύ και μια καλή πρόταση αν έρθει εμείς μπορεί και να τη συζητήσουμε. Είναι ο πιο αντιτουριστικός, είναι ο πιο φιλότιμος εντωμεταξύ τελικά. Ο πιο ομαδικός θα έλεγα. Και ο πιο ομαδικός, ναι, ισχύει. Τέλος πάντων, αν ο Αλόνσο το γυρίσει σε 30, δύσκολο. Δεν θα χωρέσει. Αν πεις εκτός αν είναι 3-4-3 ας πούμε, δεν ξέρω πώς θα χωρέσουν όλοι με αλλαγή. Είναι για αυτό που λέμε για τη νέα αλλαγή, ρε παιδί μου, ότι θα θέλει ο Αλόνσο να βάλει νερό στο κρασί του, θα θέλει να προσαρμοστεί πάνω στους παίκτες που έχει ή να βάλει τους ποδοσφαιριστές που έχει να προσαρμοστούν πάνω στα δικά του θέλω και τις δικές του ανάγκες για το πώς αντιλαμβάνει το παιχνίδι. Η ιστορία που μας έχει διδάξει από το πέρασμα του Ζιντάν, ο οποίος επίσης ήταν ένας νεαρός προπονητής, σπουδαίος ποδοσφαιριστής, σπουδαία προσωπικότητα, αλλά νεαρός προπονητής. Δεν έβαλε νερό στο κρασί του. Είχε
κάνει ξεκάθαρο ότι δεν θέλει να παίζει με τριάδα, αν θυμάσαι, γιατί ήθελε να θυσίαζε τον Μπέιλ, τον τρίτο από τους τρεις του BBC, προκειμένου να έχει τον Ίσκο πίσω από τον Ρονάλντο και τον Μπεντζεμά. Και με αυτόν τον τρόπο πήρε 3 Champions League με τη Real Madrid, έτσι. Οπότε εγώ είμαι της άποψης, όσο και αν συμπαθώ και θεωρώ ότι είναι και underrated το Ροντρίγκο, αν ο Αλόνσο θεωρεί ότι δεν μπορούμε να παίζουμε με 3 μπροστά, δηλαδή μπορεί να πει ότι 30 πίσω, ναι, 3-5-2 με Βινίσιους και Μπαπέ στην ίδια ευθεία. Μια χαρά. Να υπάρχουν χώροι για όλους, διότι τα πλάγια back θα έρχονται και θα κάνουν τη δουλειά του half extreme, τέλος πάντων. Οπότε εκεί ο Ροντρίγκο είναι αλλαγή ή ψάχνει την τύχη του αλλού. Γενικότερα κανείς πάνω από την ομάδα. Καλά, είναι. Αν έπρεπε να φύγει όμως ο Μπαπέ. Τον προπονητή. Και ο Μπαπέ. Δεν γίνονται. Δεν γίνονται, ναι. Αλλά λέμε τώρα σε ένα τρελό σενάριο. Ναι, δεν με ενδιαφέρει. Αυτό ήθελα να. Εγώ σου έλεγα το καλοκαίρι ότι άμα μου βάζουν το πιστόλι στο λαιμό και στο κεφάλι και το μαχαίρι στο λαιμό και μου λέγανε αποφάσισε αν θες να πάρεις το Μπαπέ στη Real ή να πάρεις στην Arsenal, θα έλεγα εντάξει, πάει στην Arsenal. Δεν με ενδιέφερε να έρθει ο Μπαπέ στη Real. Επιβεβαιώνω. Ναι, τώρα που ήρθε και είναι στην ομάδα, ναι, ωραία, γουστάρω. Δεν λέω ότι δεν γουστάρω που είναι, αλλά εντάξει, και να μην ερχόταν δεν θα χαλιόμουν. Για άλλους ποδοσφαιριστές μπορεί, ας πούμε. Να μου λέγανε για παράδειγμα ότι δεν μπορείς να πάρεις στο Σαλιμπά, αλλά μα το λέω, γιατί να μην μπορώ να πάω να τον πάρω. Πήγαινε, πλήρωσε και αγόρασε τον και πάρω τον, ας πούμε. Επειδή και εκεί ήθελα να καταλήξω και να κλείσουμε σιγά σιγά, να σου πω την αλήθεια. Αν έπρεπε, είχα δει πριν από 1-2 χρόνια το goal.com, είχε πάει έξω από τα βραβεία του Λονδίνου και είχε στο Σάκα και του δείχναν κάτι βιντεάκια που έλεγαν να φύγει ο Σάκα ή να πάρουμε την Premier League. Ναι. Εγώ θα έλεγα τον αγαπάω το Σάκα. Ή να πάρω την Premier League. Εντάξει, να πάρω την Premier League. Ναι, δηλαδή και το Σαλιμπά, αν φτάσει. Δηλαδή, μόνο για τον Ανδρή θα το έλεγα αυτό. Για όλους τους υπόλοιπους δεν με ενδιαφέρει καν. Δεν με ενδιαφέρει καν. Με ενδιαφέρει, με κόπτει και με πονάει συναισθηματικά, αλλά. Καλώς κακώς οι επιτυχίες σου δίνουν, ρε παιδί μου, όρεξη για παραπάνω, σου δίνουν δύναμη να αντέξεις τις όποιες μπορείς. Δηλαδή φαντάσου να έχει η Arsenal ένα πρωτάθλημα του 23, δεν θα με νοιάζει τώρα. Και 8η να βγει είναι ωραία, δεν με ενδιαφέρει. Δεν θα με ενδιαφέρει τι κάνει τότε να είμαστε στο Europa League, ούτε να με ενδιαφέρει, να ξέρετε. Δηλαδή δεν θέλω να τον χάσω στο Σαλιμπά, αλλά αν έπρεπε π.χ. να ερχόταν ένα τζίνι και να μου έλεγε θα χάσω Σαλιμπά, θα βρεθεί ένα μέτριος αντικαταστάτης του, αλλά θα πάρεις 150 εκατομμύρια που θα τα κάνεις ό,τι θες και στο τέλος της χρονιάς θα πάρεις το πρωτάθλημα. Σωστά λέγει όχι. Δεν με ενδιαφέρει καν. Δεν με ενδιαφέρει καν. Εγώ ας πούμε δεν θέλω να φύγει ο Βινίσιος στην Real, αλλά μου πει ότι δεν μπορώ, δεν γουστάρω, δεν κάνω, δεν δείχνω, μου φέρανε αυτό και φέρουν οι Άραβες 300 εκατομμύρια, στο καλό. Φαντάζεσαι αυτό που κάνει φέτος ο Βινίσιος που δεν βλέπετε να στο κάνει άλλα 2 χρόνια. Και να μην έχεις πάρει τίποτα. Ναι, και να μένεις εκτός από μετά το group stage. Ναι, και να έρχονται οι Άραβες και να λένε 300 εκατομμύρια. Δώστε να πάει στην ευχή. Αυτό, εντάξει. Το ίδιο λες. Πάντα η ομάδα, πρώτα η ομάδα και μετά ο προπονητής. Ναι. Και τελευταία ψυχική μας υγεία. Καλά, ότι την έχουμε υποθηκεύσει χρόνια τώρα με τις παιδικές μας επιλογές. Τέλος πάντων, ξεφύγαμε πολύ. Σας είχαμε συνηθίσει τα τελευταία podcast ήταν μικρά. Τώρα θα πάρετε μια μεγάλη τζούρα με καλό ήχο, γιατί είμαστε από κοντά, δεν είναι remote. Όλα τέλεια στον ήχο. Όπως έλεγε κάποτε ο Φουσέκης, τώρα που θα τον πάρετε όλοι. Ναι. Φτάνουμε σχεδόν τη 1 ώρα. Λοιπόν, ευχαριστούμε τους ήρωες που μείνανε μέχρι το τελευταίο λεπτό. Οι ήρωες είναι μόνο οι οπαδοί της Arsenal, θα πω εγώ. Όπως είχε πει και ο Ηλίας Αθματζίδης, οι ήρωες είναι αυτοί που πολεμήσαν ο Κολοκοντρώνης και ο Παπαφλέσσος. Λοιπόν, ευχαριστούμε που μείνατε μέχρι το τέλος. Θέλουμε από εσάς να διαβάζετε sportsking.gr, να μας κάνετε follow στο Instagram, follow στο TikTok, να κάνετε like σελίδα μας στο Facebook, subscribe στο κανάλι μας στο YouTube. Αν μας ακούτε από εκεί, όπου έχουν παρατηρήσει ότι κυρίως από εκεί μας ακούτε, αφήστε ένα σχόλιο, βοηθάει για τον αλγόριθμο. Αν είστε από αυτούς που μας ακούτε από το Spotify, κάντε ένα rate το podcast. Αυτά από εμάς, θα τα πούμε την επόμενη εβδομάδα. Γεια σας. Γεια σας.